Η ΓΕΑ απευθύνεται σε μαθητές γυμνασίου για τη διδασκαλία γεωγραφίας, φυσικής και μαθηματικών μέσω της διαθεματικής διερεύνησης της Γης. Αποτελείται από 4 μικρόκοσμους και συνοδεύεται από εκπαιδευτικό υλικό στο ίντερνετ. Στον πρώτο μικρόκοσμο, τον Ιάσονα, ο μαθητής εξοικειώνεται με γεωγραφικές και μαθηματικές έννοιες, ταξιδεύοντας στην επιφάνεια της Γης με τη βοήθεια εξερευνητή, ο οποίος παίρνει ποικίλες μορφές. Στο δεύτερο μικρόκοσμο, τον Νιούτον, ο μαθητής εκτοξεύει έναν δορυφόρο γύρω από τη Γη και αισθητοποιεί την κίνησή του μέσα από διαφορετικές αναπαραστάσεις. Κίνηση στον παγκόσμιο χάρτη, στροβοσκοπική κίνηση, συνιστώσεις ταχύτητας. Στον τρίτο μικρόκοσμο, τον Gilbert, ο μαθητής πειραματίζεται τοποθετώντας μαγνητικές βελόνες γύρω από τη Γη, αισθητοποιώντας τις μαγνητικές γραμμές της. Διαπιστώνει επίσης ότι το μαγνητικό πεδίο της Γης μοιάζει με αυτό ενός μαγνήτη, συμπέρασμα στο οποίο κατέληξε και ο Gilbert το 1600, πειραματιζόμενος με το μοντέλο της Γης, την Τερέλα. Στον τέταρτο και κατεξοχήν διαδικτυακό μικρόκοσμο, τον Ερατοσθένη, οι μαθητές 2 διαφορετικών σχολείων υπολογίζουν την ακτίνα της Γης, μετρώντας το μεσημέρι το μήκος της σκιάς μίας ράβδου. Οι μαθητές εργάζονται σε ομάδες, εξοικειώνονται με την επιστημονική μέθοδο έρευνας και ανταλλάσσουν δεδομένα μέσω ίντερνετ. Η ΓΕΑ ολοκληρώνεται με το εκπαιδευτικό υλικό του κόμβου στο ίντερνετ. Ο μαθητής διαθέτει μία δέσμη δραστηριοτήτων, αναζητά ιστορικά στοιχεία, βρίσκει πρόσθετες ιδέες για πειράματα και έχει πρόσβαση σε πλούσιες γεωγραφικές πληροφορίες. Τέλος, προσφέρεται η δυνατότητα σε μαθητές και καθηγητές για διαγνωστική, διαμορφωτική και αθροιστική αξιολόγηση μέσω ερωτηματολογίων.